Μακάρι να μπορούσες να δοκιμάσεις τώρα που βλέπεις το βίντεο αυτή την τούρτα με τα καρύδια. Ξεκινάω με το παντεσπάνι ή κέικ. Γεια σου! Ρίχνω λιγότερο από ένα φλιτζάνι τσαγιού ζάχαρη σε 4 αυγά. Τα χτυπάω και προσθέτω ξύσμα πορτοκαλιού και αποξηραμένο πορτοκάλι, 2 κουταλάκια του γλυκού βανίλια και αφού χτυπήσω πολύ καλά τα αυγά θα προσθέσω ένα φλιτζάνι τσαγιού γιαούρτι και μισό λάδι, το οποίο είναι προαιρετικό. Το περίπου ένα φλιτζάνι τσαγιού αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα φακελάκι baking powder συν ένα κουταλάκι του γλυκού. Στη συνέχεια θα προσθέσω ένα φλιτζάνι καλαβοκάλευρο, το αδειάζω σε λαδωμένο ταψί και πασπαλίζω με 1-2 κουταλάκια του γλυκού κακάο, μισό φλιτζάνι του τσαγιού σταφίδες. Τις πιέζω μέσα στο μείγμα, επέλεξα τελικά να το αρωματίσω με πορτοκάλι. Εσύ με τι θα συνδυάζεσαι τα καρύδια? Και τώρα το καλύτερο, πλένω ένα φλιτζάνι καρύδια, τα σκουπίζω με μία πετσέτα και τα βάζω στο φούρνο στον αέρα για 6 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου. Έχει σημασία να τα ψήσεις γιατί θα γίνουν πιο τραγανά και θα παραμείνουν τραγανά όταν θα έρθουν σε επαφή με τη σαντιγί. Το καβούρδισμα θα βοηθήσει να φύγουν οι φλούδες πιο εύκολα τρίβοντας τα απλά με μια πετσέτα και συνέχισα ρίχνοντας τα καρύδια στο blender και προσθέτω περίπου 100 ml γάλα και τα χτυπάω. Το αδειάζω σε ένα κατσαρολάκι για να το ζεστάνω και διαλύω 3 με 4 κουταλιές της σούπας νεσεστέ με λίγο γάλα. Ρίχνω περίπου μισό φλιτζάνι τσαγιού ζάχαρη σε 3 κρόχους και τους χτυπάω. Ανακατεύω. Προσθέτω και άρωμα βανίλιας και λίγο γάλα. Αφού ανακατέψω καλά θα το αδειάσω στο κατσαρολάκι με το γάλα αφού έχω ήδη προσθέσει και το υπόλοιπο γάλα πια και το κάνω σταδιακά όπως κάνουμε το αυγολέμονο για να μην κόψουν οι κρόκοι. Βλέπεις πόσο έπηξε η κρέμα, γι' αυτό πρόσθεσα άλλα 100 ml γάλα γιατί την ήθελα πιο ρευστή. Στο σύνολο χρειάζομαι 600 με 700 ml γάλα, αναλόγως στα γούστα σου. Κόβω 2 φορές το παντεσπάνι, το οποίο έχει ωραία υγρασία, σκάνε και οι σταφίδες με το κακάο, γεμίζεις αρώματα. Πριν τοποθετήσω την κρέμα, βρέχω με λίγο γάλα, είναι προαιρετικό. Τέλος χτυπάω 400 ml κρέμα γάλακτος χωρίς να προσθέσω ζάχαρη ή άρωμα. Το παντεσπάνι αγκάλιασε υπέροχα την κρέμα και όλες οι γεύσεις έδεσαν καταπληκτικά. Η τούρτα είναι πολύ ελαφριά και καθόλου γλυκιά. Είμαι πολύ χαρούμενη που πέτυχε με την πρώτη και την επόμενη φορά θα τη δοκιμάσω με σοκολατένια βάση. Περιμένω να μου γράψεις στα σχόλια εσύ με τι άρωμα θα συνδυάζεσαι την κρέμα. Μπορείς να με βρεις στα social. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες και θα χαρώ πολύ αν κάνεις like και κοινοποιήσεις το βίντεο.